Μαζί και πάλι φίλοι μου, με ένα ακόμα βίντεο, μια πανεύκολη συνταγή. Είναι αυτή η υπέροχη καλτσόνε με αυγό. Πάμε να τη φτιάξουμε. Τα υλικά μας είναι ένα αυγό, μια φέτα κασέρι, μια φέτα γαλοπούλα και μια πίτα τύπου τορτίγια. Χτυπάμε το αυγό. Μπορείτε να το κάνετε και με δύο αυγά σε ένα πιο μεγάλο τηγάνι. Εμείς έχουμε εδώ ένα μικρό τηγάνι αντικολλητικό και δεν θα χρησιμοποιήσουμε καθόλου λάδι. Ρίχνουμε το αυγό στο τηγάνι. Μόλις αρχίζει λίγο και ψήνεται, ρίχνουμε από πάνω το κασεράκι και τη γαλοπούλα. Μόλις αρχίζει και ξεκολλά από κάτω, παίρνουμε την πιτούλα μας και τη ρίχνουμε από πάνω. Έχει ξεκολλήσει η ομελέτα και με μία σπάτουλα αναποδογυρίζουμε. Τώρα θα περιμένουμε να ψηθεί και η πιτούλα. Έχει γίνει η πιτούλα μας, αναποδογυρίζουμε και έχουμε μία πίτα καλτσόνε με αυγό. Έτοιμη. Έτοιμη λοιπόν, σε χρόνο ρεκόρ, για να δούμε. Είναι υπέροχη, πεντανόστιμη. Φτιάξτε την και απολαύστε την. Την άλλη εβδομάδα πάλι μαζί. Γεια σας!